Γεια σας παιδιά, Spock εδώ και σήμερα θα διαφημίσουμε το Wilder Fury. Καλησπέρα. Έχουμε εδώ τον Ιωάννη, το owner. Καλά νούμερο. Τι γίνεται? Ξεκινάμε. Πάμε εδώ. Κοίτα, το server δεν είναι έτοιμο. Από εδώ είναι η... Μαγεύουμε τα βιβλία. Μαγεύουμε, οκ. Οκ. Να μου δούμε. Από εδώ... Κάτσε, έλα εδώ. Από εδώ είναι η Farmland. Και είναι το Ότι σκοτώσεις το τρως. XP farm. Εντάξει. Φαγητό farm. Βάλαμε κοκοτούλες. Κολλάμε, γιατί κολλάμε. Συνεχίζουμε λοιπόν. Κολλάμε. Εδώ πέρα... Μάθεις μέσα. Πέρα θα γίνει κάτι ωραίο, δεν ξέρω τι. Θα είναι μυστικό. Είπαμε, δεν είναι έτοιμο για server και σε λίγο θα το. Ναι. Λοιπόν, στο description θα σας αφήσω το τέτοιο, το IP του server και πληροφορίες. Ναι. Εκεί μέσα είναι ένα τέλειο μέρος, είναι τέλειο, είναι PvP arena, όποτε γουστάρεις το προϊόν, τους στέλνουν όλους τους παίρνουν PvP. Ακόμα δεν έχει εξελιχθεί, αλλά είναι ωραίο. Εδώ πέρα όταν το πατάς σου δίνει speed. Εντελώς πολλά. Εδώ πέρα είναι ο Μέγας Κοτόπουλος. Χαίρε Μέγα Κοτόπουλο. Αυτό σημαίνει έτοιμα. Από πίσω θα δεις τον Enderman. Λοιπόν, είπαμε, αυτά ακόμα δεν είναι έτοιμο, ξέρω, θα σας στείλω το IP, το όλιο.